Ονομάζομαι Λαδόπουλος Απόστολος. Από το μπαρ του ξενοδοχείου Electra Palace θα σας παρουσιάσω ένα κοκτέιλ το οποίο ονομάζεται Belle Époque. Θα χρησιμοποιήσουμε την σαμπάνια Κατιέ, την ξηρή, και θα δουλέψουμε μια τεχνική η οποία είναι από την μοριακή μιξολογία, μια τεχνική η οποία λέγεται ζελατινοποίηση, και με τη βοήθεια της σαμπάνιας θα δώσουμε έξτρα άρωμα και γεύση, αλλά και ένα πολύ όμορφο οπτικό αποτέλεσμα στο ίδιο μας το κοκτέιλ. Έχουμε βάλει σε ένα δοχείο πορσελάνινο, έχουμε βάλει το ποτήρι της σαμπάνιας μας φλαγιαστά, έχουμε εισάγει μέσα το λικέρ ρόδι, αυτό εδώ πέρα το παρασκεύασμα με την ζελατίνη, και με τη βοήθεια ξηρού πάγου έχουμε κρυώσει πάρα πολύ γρήγορα όλο αυτό το αποτέλεσμα για να μπορέσουμε να δώσουμε αυτό το οπτικό εφέ που θέλουμε σε αυτό το κοκτέιλ. Για αυτό το κοκτέιλ έχουμε χρησιμοποιήσει μια ξηρή σαμπάνια, την Κατιέ, την Brut. Θέλουμε να είμαστε και πάρα πολύ προσεκτικοί όσον αφορά το άνοιγμα της σαμπάνιας για να μην καταστρέψουμε τις φυσαλίδες από αυτήν. Και εφόσον μας έχει βοηθήσει ο ξηρός πάγος, μπορούμε πλέον να σηκώσουμε το ποτήρι μας. Έχει ζελατινοποιηθεί πλέον το αποτέλεσμα. Προσθέτουμε την σαμπάνια μας στο ποτήρι, προσεκτικά και ήσυχα. Καθώς σερβίρουμε, δημιουργείται και αυτό το εξαιρετικό οπτικό αποτέλεσμα. Και ολοκληρώνουμε το κοκτέιλ προσθέτοντας πολύ λίγο γαλλικό λευκό βερμούτ. Μια πολύ μικρή ανάδευση στα υλικά μας. Και τελειώνουμε το κοκτέιλ Belle Époque σερβίροντας μαζί με ένα κουταλάκι όπου ο πελάτης μπορεί να πιει και στο τέλος να φάει και αυτό το γευστικό ελαφρύ γλύκισμα. Ορίστε, στην υγεία σας. Για να δω, Απόστολε, πολύ ωραία χρώματα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Βγάζει φρέσκα αρώματα φρούτων, εκτός από την σαμπάνια. Βγαίνει και το ρόδι λίγο και νότες από το βερμούτ.